haben ja dann gestern zur Kenntnis genommen, dass jetzt morgen die Gespräche parallel hier und die technischen Experten in Athen aufgenommen werden. Ich habe dann wieder Meldungen gehört, es sei schon wieder gecancelt. Ich weiß es nicht, ist gerade auch egal. Es muss stattfinden. Und bevor es nicht stattfindet, passiert gar nichts. Με αυτόν τον τρόπο, ο Γερμανός Υπουργός Οικονομικών ξεκαθάρισε ορθάκοφτα ότι οι συνομιλίες σε τεχνικό επίπεδο πρέπει να γίνουν και στην Αθήνα. Η φιλολογία που αναπτύχθηκε για την επιστροφή των δανειστών στον τόπο του εγκλήματος προκάλεσε από το βράδυ της Δευτέρας και όλα στον έντονο εκνευρισμό της ελληνικής κυβέρνησης, ειδικά από τη στιγμή που η επικεφαλής του Eurogroup φάνηκε να ξεκόβει κάθε συζήτηση επί της διαδικασίας. Starting Brussels, the main talks in Brussels, but some people will have to be on the ground in Athens. From the institutions, they will work together as they always have, for simply for efficiency reasons. They will work together, and they will try and get all the technical details and the figures in parallel to the talks in Brussels, because there needs to be a constant information exchange of information between the talks here in Brussels and the technical people in Athens. That's the only way we can do it. It's just a practical approach. As far as I'm concerned, that's the end of the discussion on who meets whom in what configuration and where. This is how we're going to do it. Η θέση της Αθήνας είναι ότι η έλευση τεχνικών κλιμακιών μπορεί να γίνει μόνο κατά μόνας, δηλαδή Κομισιόν, Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και Διεθνές Νομισματικό Ταμείο να στείλουν ξεχωριστά και κατά περίπτωση εκπροσώπους τους και μόνο για να συλλέξουν στοιχεία. Διαπραγμάτευση επί της ουσίας και εποπτεία έχουν τελειώσει, ξεκαθαρίζουν κυβερνητικά στελέχη. That practice is finished. We shall endeavor to do whatever it takes in order to provide the institutions with the information that they need. We shall give them access, full access to the officials that they need to talk to. But that system, that pattern, that aesthetic, that power play that we call the Troika is finished. It's history. It's done with. We shall endeavor, however, to make available to the institutions, in real time, if we may achieve that, all the information that is necessary to them. Greece is a highly hospitable country, so we shall be welcoming members of all the institutions to Greece, not only to relax, but also to do some very, very serious work that is necessary to do. Το θερμόμετρο των διαβουλεύσεων χτύπησε κόκκινο όταν έγινε αντιληπτό στην Αθήνα το Γερούντα Έζεμπλουμ, χωρίς να προϋπάρξει συνεννόηση με την ελληνική πλευρά, είχε αναρτήσει στην ιστοσελίδα του Eurogroup άτυπο κείμενο συμπερασμάτων που είχε ειδική αναφορά στο ρόλο των τεχνικών κλιμακίων και επί ελληνικού εδάφους. Οι υπουργοί συμφώνησαν ότι η Ελλάδα, η Κομισιόν, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο θα ξεκινήσουν συζητήσεις την Τετάρτη στις Βρυξέλλες. Τεχνικά κλιμάκια των θεσμών θα είναι καλοδεχούμενα στην Αθήνα για να υποστηρίξουν τη διαδικασία. Λάδι στη φωτιά έριξε ο Βόλκαρτ Σόιμπλε, ο οποίος με ειρωνικό ύφος απέρριψε τα περί μεμονωμένων τεχνικών συνομιλιών, εξαπολύοντας πρωτόγνωρη επίθεση στον Έλληνα Υπουργό Οικονομικών. Nein, dann muss er seine Vorstellungen halt, werden seine Vorstellungen korrigiert werden. Nein. Aber das hat er ja schon unterschrieben in der Erklärung vom 20. Februar. Muss sie mal lesen. Ich bin notfalls bereit, ihm noch mal ein Exemplar zur Verfügung zu stellen. Die Institutionen machen das gemeinsam. Das ist so. Das ist angelegt in dem Mechanismus. Und die Debatte hilft niemand, auch Ihnen nicht. Το Γάντι σήκωσε υπουργός επικρατείας και δεξί χέρι του Αλέξη Τσίπρα. Ο κύριος Σόιμπλε είναι ο βασικός υποστηρικτής των αποτυχημένων πολιτικών σε Ελλάδα και σε Ευρώπη. Είναι σαφές ότι η αποτυχία του σχεδίου ασφυξίας της Ελλάδας έχει φέρει κάποιους σε δύσκολη θέση. Οι σημερινές του δηλώσεις είναι επίσης σαφές ότι απευθύνονται στο εσωτερικό και εσωκομματικό του ακροατήριο. Το παρασκήνιο των πυρετοδών συναντήσεων του Γιάννη Βαρουφάκη με Σόιμπλε, Ντάισλουμ και Ρέγκλινγκ σε μια προσπάθεια να αποτραπεί η άφιξη κλιμακίων στην Αθήνα αποκάλυψε η γερμανική τηλεόραση. Man hat hier den Eindruck, dass auf jeden Schritt nach vorne wieder einer zurück geschieht. Eine kleine Episode von heute Abend verdeutlicht das. Vor drei Stunden sind die Finanzminister in dem Glauben auseinandergegangen. Man hätte sich jetzt darauf geeinigt, dass die griechische Regierung wieder in Gespräche mit den Geldgebern, also mit den drei Institutionen, die mal als Troika bekannt waren, tritt. Man dachte, das habe man beschlossen, ging auseinander und kurz darauf ging der griechische Finanzminister nochmal auf einzelne Mitglieder der Runde zu und sagte, nein, nein, so könne man das nicht machen. Es dürfe nie wieder zur Rückkehr der Troika nach Athen kommen, bestenfalls Einzelgespräche seien möglich, aber mehr auf keinen Fall. Eine kleine Episode nur, aber die zeigt, wie zäh und mühsam die Verhandlungen hier sind.
Αμετακίνητος εμφανίζεται ο Γερμανός Υπουργός και όσον αφορά στην εκταμείευση της δόσης, αφού επιμένει να ζητά την εκπλήρωση του μνημονίου. Die Griechenland muss mit den Institutionen darüber reden, dass das Memorandum of Understanding erfüllt wird. Das ist die Voraussetzung. Und erst wenn diese Voraussetzung gegeben ist, gibt es eine gibt es die Möglichkeit für die Auszahlung der noch möglichen Zahlungen aus dem Programm, also die 1,8 Milliarden für die letzte Tranche und die 1,9 Milliarden, die pending sind, weil die SMP-Profits nur ausbezahlt werden bei erfolgreichem Programmabschluss. I would be open at one point if we have agreement on the whole thing and the implementation is well off the ground. I would be open to consider having the disbursements cut into parts, which we've done before in programs. But it would have to be on an agreement on the whole thing first, implementation. Αυτό που μας έχει εγγυηθεί το σύνολο των θεσμών είναι ότι με την εκκίνηση αυτής της διαδικασίας, τη Τετάρτη, ξεκινάει παράλληλα η διαδικασία επίλυσης των προβλημάτων όσον αφορά τα χρηματοδοτικά κενά ή τις χρηματοδοτικές ανάγκες της χώρας. Ξανά στον Ντάισελμπλουμ, ο οποίος νωρίτερα, μιλώντας στην Ολλανδική τηλεόραση, έστειλε ουσιαστικά τελεξίγραφο στην Αθήνα, γιατί είπε ούτε λίγο ούτε πολύ ότι τη συμφωνία ή την αποδέχεσαι ή την απορρίπτει ολόκληρη. Να δούμε αυτή τη δήλωση. De Grieken hebben zelf aangegeven dat nu ze een maand of wat in de regering zitten, ze erachter zijn gekomen dat die noodleningen toch echt nodig zijn om overeind te blijven. En dat ze dus ook het staartje van die noodleningen graag willen ontvangen. Ja, dan zeggen wij terug, dat is prima. Maar dan moet je ook committeren, dus verplichten aan de afspraken. En gewoon weer hervormingen gaan doorvoeren. Kortom, de zaken op orde brengen in Griekenland. Zo zit de deal in elkaar. Je wijst hem of helemaal af, of je accepteert hem helemaal. Maar alleen het geld zonder de inspanningen, dat gaat niet gebeuren. Στο επόμενο βίντεο που θα παρακολουθήσουμε θα διαπιστώσουμε ότι μεταξύ πολλών άλλων ο κύριος Σόιμπλε αποκαλεί τον κύριο Βαϊρουφάκη ανόητα αφελή. Έπεσε σαν κεραυνός η συνέντευξη του Βόλκαν Σόιμπλε στην Αθήνα και ειδικότερα στο Μέγαρο Μαξίμου, καθώς τα στελέχη της κυβέρνησης δεν πίστευαν αυτά που άκουγαν και έβλεπαν και μάλιστα δεν πίστευαν το ύφος το οποίο επέλεξε ο Γερμανός αξιωματούχος για να κουνήσει το δάχτυλο στην Αθήνα και να προσβάλλει τον Έλληνα ομόλογό του για μία ακόμα φορά. Θα σας έλεγα ότι η οργή και η ενόχληση είναι μεγαλύτερη, γιατί το θέμα του να αποφεύγονται εμπριστικές δηλώσεις και από τις δύο πλευρές, κατά αποκλειστικές πληροφορίες του Μέγα, είχε τεθεί και στην 50λεπτή συνομιλία που είχε πριν από λίγες εβδομάδες ο Έλληνας Πρωθυπουργός με την καγκελάριο της Γερμανίας. Κατόπιν τούτου λοιπόν υποστηρίζουν ότι αυτές οι δηλώσεις δεν βοηθούν κανένα και γι' αυτό επέλεξε, έγινε η επιλογή, ο πιο στενός συνεργάτης του Πρωθυπουργού να απαντήσει στον Γερμανό Υπουργό και να μιλήσει για δηλώσεις που δεν αρμόζουν με τη θέση, τη θεσμική θέση που κατέχει. Από εκεί και πέρα όμως, των δηλώσεων αυτών προηγήθηκε ένα έντονο παρασκήνιο χθες βράδυ στις Βρυξέλλες και ένα θερμότατα τέτ του Γιάννη Βαρουφάκη με τον Γερμανό Υπουργό Οικονομικών, όπου ένας υπουργός είπε ότι η Τρόικα με το μοντέλο που τη γνωρίσαμε επί προηγούμενη διακυβέρνηση έλαβε τέλος. Καταλαβαίνεις ότι αυτό είναι ένα σημείο που ενοχλεί πάρα πολύ εταίρους και δανειστές, καθώς όπως είδαμε από τον Γερούν Ντάισελμπλουμ, απαιτούν να έρθουν εδώ τα κλιμάκια σε πλήρη σύνδεση και να συνεχιστούν οι διαπραγματεύσεις και στην Αθήνα, όχι μόνο στις Βρυξέλλες, όπως θέλει η Αθήνα. Να σας πω ότι για την κυβέρνηση το αν θα έχουμε το ίδιο μοντέλο είναι και θέμα με πολύ υψηλό συμβολισμό και δεν είναι μόνο τεχνική προσέγγιση όπως είπε ο πρόεδρος του Eurogroup, καθώς αυτή η κυβέρνηση έλαβε μια σαφή λαϊκή εντολή και έχει πει ότι το να εμφανίζεται η Τρόικα εδώ σαν ένας οργανισμός που ουσιαστικά κυδαιμονεύει την κυβέρνηση μιας κυρίαρχης χώρας είναι ένα μοντέλο που το αφήσαμε πίσω. Ο κύριος Ντάισελμπλουμ άφησε να εννοηθεί ότι μπορεί να υπάρξει εμπλοκή στις διαπραγματεύσεις αν δεν μπορούν τα τεχνικά κλιμάκια, επαναλαμβάνω, σε πλήρη σύνθεση, αλλά παλαιά να έρχονται στην Αθήνα. Αυτό που έχουμε για την ώρα, τουλάχιστον από την πλευρά της κυβέρνησης, είναι ότι αύριο θα ξεκινήσει η εργασία, η κοινή εργασία των τεχνικών ομάδων στις Βρυξέλλες. Και βεβαίως θα συνεχιστεί. Και φαίνεται ότι έχει γίνει ένα βήμα πίσω ώστε να βρεθεί ο κοινός τόπος και η Αθήνα έχει δεχτεί το ενδεχόμενο αν απαιτηθεί ένας εκπρόσωπος ενός από τους τρεις θεσμούς να μπορεί να έρθει στην Αθήνα για να έχει στοχευμένη πληροφόρηση, να αποκτήσει συγκεκριμένη εικόνα για ένα τομέα της διακυβέρνησης, σε καμία περίπτωση όμως Τρόικα που θα αλωνίζει στα Υπουργεία έτσι όπως την είδαμε
στην διάρκεια της προηγούμενης διακυβέρνησης. Να δούμε το δεύτερο σκέλος, το δεύτερο μέρος αυτού του σύριαλ, διότι οξείται τη επίθεση του Γερμανού Υπουργού Οικονομικών κατά Βαρουφάκη, έγινε με αφορμή τα όσα είπε χθες ο Έλληνας Υπουργός για το ρόλο των δημοσιογράφων, αλλά και για τα πειρά που σύμφωνα με πληροφορίες δέχτηκε από τον Σόιμπλε μέσα στο Eurogroup. Ο κ. Σόιμπλε δεν μου είχε επιτεθεί ποτέ. Και προφανώς δεν το έκανε σήμερα. Ο κ. Σόιμπλε πράγματι έθεσε ένα ερώτημα για το οποίο ζητούσε πληροφορίες. Νομίζω ότι η απάντησή μου τον κάλυψε, αλλά θα πρέπει να τον ρωτήσετε και εκείνον για να σας πει ο ίδιος σε ποιο βαθμό καλύφθηκε από την απάντησή μου. Αργά χθες το βράδυ στις Βρυξέλλες, μετά το τέλος του Eurogroup, ο Γιάννης Βαρουφάκης διέψευσε τις πληροφορίες που ήθελαν τους δύο υπουργούς οικονομικών να διαφωνούν έντονα με αφορμή το νομοσχέδιο για την ανθρωπιστική κρίση. Λίγο αργότερα πάντως, ο Βόλφγκανγκ Σόιμπλε περιέγραψε τον διάλογό του με τον Γιάννη Βαρουφάκη σε ύφος εξαιρετικά ειρωνικό και πρωτοφανές για υπουργό οικονομικών που αγγίζει τα όρια της πρόκλησης. Mein Job ist mir, macht auch nicht immer nur Spaß, nicht? Aber gemessen an seinem aller Bonheur, ne? Nun hat er ja eine andere Form von Kommunikation. Ich habe ihm gesagt, sich erzählt man nicht aus internen Gesprächen, aber ich glaube, das kann man ja anekdotisch wenigstens berichten. Also bei mir gesagt, ich sage, alles damit immer falsch, weil die Medien seien furchtbar. Und dann habe ich gesagt, ja, aber eigentlich bist du uns erst einmal so vorgekommen als einer, der in Sachen Kommunikation hast du auf uns einen stärkeren Eindruck gemacht als in der Substanz. Also ich mag gern Fehler, falscher Eindruck gewesen. Jetzt lachen Sie nicht so albern. Also dass er nun plötzlich naiv in Sachen Kommunikation wäre, habe ich ihm gesagt, das ist mir ganz neu. Aber man lernt ja nie aus. Οι δηλώσεις του Γιάννη Βαρουφάκη, όπου απέδωσε στους δημοσιογράφους την ευθύνη για την παρεξήγηση σχετικά με το ποιος είναι ο επικεφαλής της διαπραγματευτικής ομάδας, ο ίδιος ή ο Γιάννης Δραγασάκης, έδωσαν αφορμή για μια ακόμη δηλητηριώδη ατάκα του Βόλφγκανγκ Σόιμπλε κατά του συναδέλφου του στο γνωστό του ύφος. This is yet another example of particularly poor journalistic standards. But it was finance minister, yeah. Well, and who told him? It wasn't anybody from his office or mine. You know, we ministers sometimes often fall prey to misreporting by journalists. I have fallen prey in the past. I don't see why Mr. Noonan wouldn't. Im Übrigen sind ja alle Informationen, insbesondere über Interviews, die unser griechischer Kollege gibt, immer ganz falsch. Sie müssten mal hören, wie der über die Presse redet. Ganz schlecht. Weil ich sind Sie schuld an den ganzen Problemen. Ja. Hat er gestern hier schon gemacht? Hat er schon. Hat er gesagt, sehen Sie, also ich sehe unsere Zusammenarbeit, es ist so eng, dass ich ihn nochmal wiederhole. Η Ελλάδα δεν έχει χάσει χρόνο, απάντησε ο Γιάννης Βαρουφάκης στις αιτιάσεις των ομολόγων του ότι χάθηκαν δύο εβδομάδες χωρίς να γίνει τίποτε. Είναι ο μόνος που το πιστεύει, σχολίασε βιτριολικά ο κύριος Σόιμπλε. There's been no time wasted, not by the Greek government. Since the 24th of February, this government has gone down to work and has begun the process not only of governing, which is something that one needs to do after having been sworn in quite recently, but also of mapping out the reforms which we are going to be proposing in batches. Na, ich glaube, dass Herr Varoufakis mit der Meinung, dass keine Zeit verschwendet worden ist, allein stand in der Eurogruppe. Ο Γιάννης Βαρουφάκης απάντησε και για το αλαλούμ που δημιουργήθηκε μετά τη συνέντευξή του στην Corriere della Sera για τα περί δημοψηφίσματος, αποδίδοντάς το και πάλι στους δημοσιογράφους. Κάποια στιγμή ο συγκεκριμένος δημοσιογράφος μου έθεσε το ερώτημα. Κύριε Βαρουφάκη, μου λέει, αν οι εταίροι μας απορρίψουν κάθε μία, όχι κάποιες, κάθε μία από τις προτάσεις σας, πώς θα αντιδράσετε εσείς? Του λέω, κοιτάξτε, αυτό που μου λέτε είναι αναγραφικό, γιατί ήδη έχουμε αποδεχτεί πολλές από τις προτάσεις μας. Κοιτάξτε, λέω, στην υποθετική περίπτωση που οι εταίροι μας, που δεν υπάρχει πιθανότητα να γίνει αυτό, αρνηθούν κάθε μία από τις προτάσεις μας, τότε εμείς, ως υπεύθυνη ελληνική κυβέρνηση, θα απευθυνθούμε στο λαό. Είτε μέσω εκλογών, είτε δημοψηφίσματος. Αυτό μετετράπει σε επικεφαλίδα ότι ο Έλληνος Υπουργός θα κάνει δημοψήφισμα ή σκέφτεται ή απειλεί με δημοψήφισμα για το ευρώ. Για μένα είναι δυστυχές ότι μερίδα τύπου και μάλιστα μιας τόσο σημαντικής και έγκριτης μέχρι τώρα εφημερίδας χρησιμοποιεί τέτοιου είδους τακτικές για λόγους τους οποίους θα ήθελα να πιστεύω ότι δεν καταλαβαίνω.